Ρε μικρέ, δεν μπορώ να σε βλέπω όλη τη μέρα να παίζεις με το τάμπλετ. Κάνε και κάτι παραγωγικό. Φέρε μου ένα ποτήρι νερό. Μαμά, Έλα μικρέ. μου φέρνεις ένα ποτήρι νερό? Έλεος κάθε φορά. Δεν με αφήνεις ποτέ να απολαύσω τον ελεύθερο μου χρόνο. Γλυκέ μου, Έλα γλυκιά μου. μου φέρνεις σε παρακαλώ ένα ποτήρι νερό? Ναι, αμέσως. Έλα κορίτσι μου. Ευχαριστώ πολύ. Έλα μικρέ, πάρε. Ευχαριστώ μαμά. Έλα μπαμπά. Ευχαριστώ μικρέ. Καλά. Τι έγινε τώρα? Μπαμπά, μην πίνεις νερό κατευθείαν από το μπουκάλι. Εκτός από το ότι δεν είναι ωραίο, εάν σε δει η μαμά, την έκατσες. Δεν πρόκειται να με δει μικρέ. Η μαμά μόλις έφυγε για σούπερ μάρκετ. Καλά. Τα μυαλά μου και μια λίρα. Ξέχασα το πορτοφόλι. Γυναίκα, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Καλά, ίσως και να είναι αυτό που είδες. Αλλά μπορούμε να το ξεχάσουμε, σαν να μην συνέβη ποτέ. Σε παρακαλώ. Ναι. Έλα γυναικούλα μου, αυτό είναι για σένα. Α, έλα τώρα. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Έλα. Τώρα. Ωραία φίλε. Ακριβό μας βγήκε το νερό.